Χαίρετε, καλώς ήρθες, ναι. Με γλέντσες. Κάτω, το δέχομαι, κάτω. Είναι άλλο ένα επεισόδιο με στη μέση, με τον κύριο Κωνσταντίνο Μπουραβαϊμάκο. Και τον κύριο Πάρη Ρούπο. Και καλεσμένο τον... Βαγγέλη Μουλαρά. Ναι, Μουλαρά. Τι έκανα εκεί. Πες μας λίγο αυτό το επόμενο. Ας ξεκινήσουμε το επόμενο. Ωραία. Τι πρέπει να πω. Στο στρατό, πώς ήταν το στρατό. Ήτανε σχετικά καλά, με εξαίρεση την αναφορά στο βράδυ, γιατί με έλεγαν ότι ήταν μουλάρα. Ναι, αυτό γιατί εκεί με έλεγαν ότι ήταν μουλάρα και το διόρθωνα. Ρε, έλεγα τώρα μουλαρά. Το διόρθωνα, ψινόσουνα. Ναι, φίλε, όχι, κάθε φορά. Ρε, μουλαρά! Έκανα μουλαρά παρόν, δηλαδή δεν έλεγα ποτέ μόνο παρόν. Ποτέ, ρε, ποτέ, σε φάση νωρίστερα. Έλεγε παρούσα. Θέλετε μουλάρα. Γυναίκε στο στρατό, αυτό δεν θέλω. Γυναίκε στρατό. Είχαμε μία. Όχι, φαντάρισα. Φανταρίνα, πώς είναι. Είναι ελληνική εκπομπή. Φαντάρο, πώς είναι. Φαντάρο, φίπε. Φαντάρο με ομέγα. Φανταρό με ομέγα. Τον δοτική. Έχει και ένα ωραίο πίτερο στο εδώ. Πες το όλο, ξέρεις. Αρχικά να πούμε ότι είναι ένας ακόμα κομικός από τη Θεσσαλονίκη. Γιατί το πάτρε μας είναι να φέρουμε κομικός από τη Θεσσαλονίκη αυτό. Είναι συν ένας από τη Θεσσαλονίκη που κατέβηκες. Ούτε χρόνο τον έχεις, σωστά. Ένα χρόνο τον έχεις. Αυτό. Μαζί με τη μεγάλη κάθοδο το μείο ωραίων. Ωραίο, πει ωραίο για να δω μέσα τι. Όχι. Τον μοιραίο. Αυτά σίγουρα όχι. Προτιμώ το μείο ωραίο, αντρέφη. Εντάξει. Ναι, πριν ένα χρόνο κατέβηκα. Εσύ πώς το μελέτησες, παιδί μου, ήσουν ένα χρόνο στη Θεσσαλονίκη και πώς μελέτησες και τώρα αυτή η χρονιά για να κατέβω. Πόσο καιρό μάλλον το σχεδίο. Εσωτερική μετανάστευση αυτό, έτσι. Μαζικό κίνημα. Οικονομικός μετανάστης. Πόρνο μετανάστης. Μαζικό κίνημα. Κάπου θα καταλήξετε τώρα να κάνετε ένα καμπ προσφύγων από Θεσσαλονίκη και θα τους διώξετε μακριά. Φίλε, ότι οι άνθρωποι έρχονται από Θεσσαλονίκη στην Αθήνα για να ζήτησουν δουλειά είναι ας πούμε. Κάτι αντίστοιχο. Με τη Συρία, πάμε εκεί. Δεν πάμε εκεί. Θα καθόμαστε στη Θεσσαλονίκη να πολεμήσουμε. Αυτό για την πόλη σα. Αυτό είναι η Ελληνόπολη του Πικάπα. Ναι. Λοιπόν, εγώ το είδα ως εξής, ότι είχε φτάσει ένα σημείο που τα gigs που είχα στη Θεσσαλονίκη δεν ήταν αρκετά. Και έπρεπε να. Θέλει να τον πασπάτη, εντάξει, αυτό δεν υπάρχει χρόνο με τον άλλον. Θυμήθηκα σήμερα ότι είχα 2-3 καλέστερε να μου πασπάτη και δεν τι είπα ποτέ, ρε φίλε. Γιατί τα κράζατε. Θα κάνουμε πασπάτη να περτού. Ξέρω λίγο, δεν τον κράζει όμω. Έχει άραξε πάντα τον πασπάτη για να μην τον κράζει. Δεν γίνεται. Πρωτοφανώ σου παρέχει τον πασπάτη. Να μην τον κράζω, το λέω. Το πρώτο εννοείται. Θα σου πω. Είναι λίγο. Το λέω με. Το ξεκινάω έτσι. Είναι λίγο μαλακά που το ζητάει. Το θέλει λίγο. Και κάνουμε επεισόδιο που έχουν καλωσμένο μουλαρά και απλά κράζουμε πάλι πασπάτι. Με ψήνια μετά αυτό. Άμα κράζουμε πασπάτι, να του πω ότι πήγαμε για μπάσκετ πριν 3 μέρες. Μου κάτσε μένω τον αγώνα. Ακόμα πονάει μύτη μου το μαλακά. Σε χτύπησε. Νέο παλιό καράτε. Είναι 2 μέτρα. Μα δεν μπορώ, δηλαδή. Ατσούμπαλο άνθρωπο. Εντάξει, έχετε και μια εκπομπή μαζί, είχατε. Είχαμε ένα παρελθόν, τώρα για το πρέπει να μην ξέρω. Θα μιλήσουμε γι' αυτό μετά. Βλέπεις τι κάνει και μετά αυτό που σου λέω και τη ζευγάρι, έτσι. Να πω κάτι, το φορμάτι της εκπομπής. Δεν το λέω αρνητικά, δεν εντηρώ κάτι, θα είστε και ζευγάρι. Λέω ότι απλά το βγάζετε αυτό το vibe, αν δεν θέλετε μην κάθετε δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, πες μας τώρα. Τότε γιατί καθόμαστε δίπλα-δίπλα. Το προηγούμενο φορμάτι της εκπομπής πήγε ήταν ένας εδώ και ο καλεσμένος εδώ πέρα. Δεν είναι και ένα πάνω από δύο. Α, πείτε. Το οποίο δεν πιάζει κανένα νόημα. Η εκπομπή μας λέγεται στη μέση. Η εκπομπή σας δεν λεγόταν ο ένας δίπλα στον άλλον. Κοίτα. Ο ένας γκέι δίπλα στον άλλον. Η homosexual δίπλα. Κοίτα, εσείς ήταν ένας εδώ και ένας εδώ, εσύ και εδώ. Πάλι του να μέσα στη μέση ο καλεσμένος. Και τώρα έκανε στρατηγική επιλογή, αφήνει στην εκπομπή τη δική μας. Είναι πιο εύκολο αυτό που κάνουμε με το να μετακινούμε τα έπιπλα του χώρου. Εντάξει. Αυτό. Ωραία, γιατί δεν έχουμε την ειδική γερμάτρε φίλε του συμβουλάτε. Επίσης δεν έχουμε ωραίο προφίλ. Και στο άλλο εσά που πει είμαστε μόνο προφίλ. Ναι. Καλά, έχω ωραίο προφίλ που και να κάνω. Καλά, αυτό σίγουρα. Εσύ ωραίο μου και να σε κοιτάξουμε. Τι λέει τα σχόλια για το βίντεο με το Πασπάτι. Ότι είμαι μαλάκα. Άλλο αυτό. Είμαι ένα σώμα σε κάθε βίντεο λέει πω όμω και πω έχει πάει στην Αμερική. Έχει λίγο αυτό που είναι εντάξει. Έχω πάει στην Αμερική, όντω. Κύριε μου και όμορφο, κάνε πλάκα! Κάνε πλάκα! Πε παραπάνω γι' αυτό, Μπούρα. Δηλαδή, μην κάνε. Μπορώ να πω πολλά. Λοιπόν, τέλο πάντων, το επεισόδιο σήμερα είναι για τον Βαγγέλη Μουλαρά. Α το κρατήσουμε σε αυτό. Ωραία. Δεν έχει αρκετά κίξ και είπε. Όχι, είχε φτάσει ένα σημείο που γενικότερα ο χρόνο που ξόδευα στο να κάνω stand-up έπρεπε να αποφασίσω αν θα συνεχίσω να το κάνω σε semi-pro. Χρονοδιάγραμμα, πρόγραμμα, πες το πως θες. Μπορούμε να κάνουμε κάτι, σκέψου λίγο θες να πεις και... Take two.
είχα φτάσει σε ένα σημείο που έπρεπε να διαλέξω αν θα το κάνω part-time αυτό, γιατί ήταν part-time, είχα πρωινή δουλειά, ή θα αφοσιωθώ ολοκληρωτικά σε αυτό. Τώρα το κάνεις full-time δηλαδή. Ναι. Και πώς πρέπει να το νίκεις. Με δυσκολία. Αυτό. Με δυσκολία. Είσαι ένα struggler. Εντάξει, επίσης δεν κατέβηκα και είπα, ξέρω εγώ, ότι σε δύο μήνες πρέπει να βγάζω λεφτά γιατί τέλος θα πεινάσω. Όχι, γιατί όμως πρέπει να τα δυσκολεύσω. Μάζεψε ένα μπάτσο. Να βρω μια δουλειά άκυρη και να κάνω στράγγλερ. Θα έρθω να κάνω μόνο αυτό και θα την παλέψω έτσι. Αυτό, αυτό. Τι δουλειά έκανες στην Ελλάδα. Δουλειά γραφείου. Πιο vague. Τι έκανες. Έτρεχα το site στην επιχείρηση του πατέρα μου. Το site. Καλά, εννοείται, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η σύγκριση κάθε φορά. Ακόμα 4 χρόνια ζωή. Α, ναι, εσύ, 29. Εγώ έχω 3 μήνες ακόμα, 2 μήνες. Καλά χρόνο. Πολύ. Ωραία, και πώς σου φέρθηκε η Αθήνα, δηλαδή, πώς ήρθες, δηλαδή, και είπες, βάω, εδώ είναι η φάση. Σε υποδέχτηκαν με ανοιχτές αγκάλες όλοι οι κομικοί. Όχι. Ποιες δεν σου φέρθηκε. Ωραία, τώρα ξεκινάει η εκπομπή, εδώ ξεκινάει η εκπομπή. Όχι, μαλακίες λέω. Κοίτα, είχα έρθει 2 φορές μέσα στο καλοκαίρι, πριν κατεβοριστικά, για να τσεκάρω λίγο τη φάση, να δω αν όντως με παίρνει, αν την παλεύω ή όχι, αν είναι καλή η κομική και θα με αγαπάνε και θα με αγκαλιάζουν. Και κάποιοι αγκάλιασαν, κάποιοι δεν αγκάλιασαν. Πες το σκηνικό με εμάς, ρε φίλε. Ποιο? Που σου είπα, ωραία, πούστηκε εσύ. Α, ναι! Πάρε το τάξη του μπορεί να βγει το κόβω για να το πεις όλο εσύ. Για πες το σκηνικό με εμάς. Λοιπόν, έχω έρθει. Έχω έρθει μόνιμα Αθήνα. Παίζει να μην είχα βρει το σπίτι, απλά ήμουν τώρα εδώ. Είχα μια εβδομάδα για να βρω σπίτι. Και όποιον βλέπω, καλώς ήρθες, καλή αρχή. Μαλάκα, φιλαράκι, ναι, εννοείται να σε βάλουμε και για γκίξ τα πάντα. Πάω, βρείτε το πουρα. Έλα, ρε, μαλάκα, κι άλλο, γιατί. Αυτή ήταν η μεθοδολογία. Φιλόξενο που δεν ήταν. Ξένιο ζεύμα. Όλοι οι πόλοι, δηλαδή άτομα που τα ήξερα καλά, άτομα που δεν ήξερα καθόλου, ήταν. Μαλάκα, τι καλά, τι ωραία, πουρα. Ούτε καν, δεν είπα καν ότι ήρθα Αθήνα, απλά με είδε. Έλα ρε μαλάκα. Το κατάλαβα μέσα για τις άλλες ένα. Γιατί είναι εδώ αυτός. Έλα πώς αγγίξε εγώ. Πώς αγγίξε εγώ. Πώς αγγίξε εγώ. Έχουμε παίξει αρκετά αγγίξε μαζί και είναι και... Όχι. Έλεγα βάζει, μη βάλε το μουλανά, αλλά δεν υπήρχε άλλος. Σημαίνουν και αυτά στην Αθήνα να λες. Παίζω σε μένα και δεν παίρνει. Οπότε δεν θα θέλω να παίξω άλλο. Οπότε καπούσε. Και στα Εξάρτια πήγες επιλεγμένα, στοιχευμένα αυτά τα Εξάρτια ή πήγες και απλά. Κοίτα, γενικότερα είσαι εδώ. Εξαρχείο, το δουλεύουμε έτσι. Βασικό εξάρτητο. Ωραία, θα πω πρώτα ότι είναι Νεάπολη εξαρχείων. Α, την Κυριλέ. Που είναι όντω είναι η Κυριλέ. Έχει ωραία, πάρα πολύ. Ενώ πρώτα δεν έχει καμία σχέση με την Πυζαντία δηλαδή, και τα σκηνικά του. Έλεγα, εντάξει, η Εξάρχεια είναι όμως. Okay. Τίποτα. Δηλαδή, ένα χρόνο δεν έχει γίνει τίποτα. Απολύτω τίποτα. Δηλαδή, απλά με έπαιρνε τηλέφωνο η μάνα μου και ο πατέρα μου. Τι είναι, δεν έχει γίνει τίποτα. Χαλάρωσε. Λοιπόν, θέλαμε σπίτι σίγουρα κέντρο, γιατί ο συγκάτοικος μου έμενε Περιστέρι και είχε βαρεθεί να κάνει το κέντρο Περιστέρι. Ψηλά πίτσα! Και επειδή ξέραμε ότι είναι δύσκολο να βρει σπίτι, είχα κάνει πολύ αναλυτικό research και είχα βρει 10-12 σπίτια. Τον έστειλα να τα δει, οπότε όταν κατεβήκαμε είχαμε να τσεκάρουμε πολύ λίγα πράγματα. Και είχαμε δύο επιλογές, ή ένα στο Παγκράτη, ή... Παγκραδέρα. Ναι, σαν περιοχή πάρα πολύ καλή. Και είναι και ακόμη κομμάνα, έτσι. Πολύ μένουν εδώ. Ναι. Ναι. Όπως. Το λιγό μου κομμάτι. Τι εννοείς πως. Δεν βγήκα να σου μένουν. Ο Πάρης, η Ήρα, εγώ. Ο Ανατολίτης. Μέσα. Το Μέτς. Παιδιά, αυτό είναι το πιο γελίο ρε φίλε. Μόνο αν δεν είσαι Αθηναίος το λες Μέτς, μαλάκα. Είναι Παγκράτη. Το Μέτς είναι κυριολεκτικά δύο δρόμοι. Δεν πρέπει να το λέει. Εμένα στο Μέτς. Πόσο είναι το Μέτς. Είναι περιοχή ολόκληρη. Ούτε καν. Στο Δήμο των Αθηναίων είναι Παγκράτη. Εδώ το Παγκράτη καλά δεν θέλει την περιοχή. Όχι. Ωραία. Είναι όλα Αθήνα. Όχι, όχι. Είναι εκεί που είσαι εσύ. Εγώ δεν είμαι Γούβα. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό. Είναι, δεν υπάρχει. Η Γούβα είναι πιο κάτω. Το Μέτς δεν είναι Μέτς. Είναι δύο δρόμοι. Αυτό είναι το Μέτς. Δεν είναι δύο δρόμοι. Τόσο πολύ περιοχή κάνουν. Σχόλια από κάτω αν το Μέτς είναι όντως περιοχή ή όχι. Κάποιοι λένε ότι είναι υπό περιοχή του Παγκρατίου. Εν μέρει μπορεί να ισχύει, αλλά θεωρείται άλλη περιοχή που λέγεται Μέτς. Δεν υπάρχει αυτό. Είναι υπό περιοχή του Παγκρατίου και στο Δήμο, αν πάμε, θα δει. Είναι τύπου, ξέρω εγώ. Εγώ λέω να πάμε τώρα στο Δήμο και να τσεκάρουμε τι πάμε. Εντάξει, κάτ και πάμε να. Ναι, και να το γουγκλάρουμε. Να το γουγκλάρουμε, να το βάλουμε μετά. Ναι.
θα το πετάξουμε εδώ πέρα στο πρόσωπό σου για να χαθεί λίγο η ομορφιά. Γιατί είναι, είναι λίγο ξερισμένο στο με, έτσι, μα Παγκράτη είναι. Άρα, εντάξει, στα αρχίδια είναι, που είναι, λοιπόν, δεν με νοιάζει τόσο πολύ. Okay. Όχι, γιατί εσύ είπες ότι ο Βανατολής δεν μείνει Παγκράτη, μείνει με έτσι. Απλά το λέω. Με εμείς ξέρουμε και ο δικός σου. Μένουν, ξέρουν, γιατί που μένουν όλοι. Ναι, εντάξει, εκεί. Και αν όλοι φάνε θα συνέψουν συγκεκριμένα ο Βανατολής με αυτό. Ναι, και είχαμε διάλειψη μόνο σε δύο σπίτια. Το σπίτι ήταν καλύτερο. Είχε, ήταν επιπλωμένο και είχε καλύτερα έπιπλα στο. Απλά βρήκε στο. Ναι, okay, εντάξει. Και αυτή. Λοιπόν. Και βρήκαμε σπίτι γρήγορα αυτό. Γιατί είναι δύσκολο, δεν. Καλά, όχι. Το πρόλαβε κάπω. Ενώ δεν είχε ακόμα τον μπαμ που δεν έπρεπε σπίτι με τίποτα. Κοίτα, ένα. Οριακά το πρόλαβε. Και ξέρω κόσμο που ήρθε όντω ή διαπεριδευμένο και δυσκολεύτηκε πολύ να βρει. Υπήρχε ένα διάστημα που φιλοξενούσαμε μια φίλη του κατοίκου μου για κανένα διβδόματο μέχρι να βρει σπίτι. Μπράβο, συγκρατική. Mm-hmm. Ναι, ρε φίλε, είναι. Καλά, τώρα έχουν ξεφύγει. Θέλω να συζητήσουμε αυτό το θέμα με τα Airbnb. Θέλω να συζητήσουμε αυτό που έγινε στο Βερολίνο. Είδα τι έκαναν. Βγήκε η απόφαση από τον Δήμο ότι παγώνουν τα νίκη για τα επόμενα 5 χρόνια. Δηλαδή, δεν μπορεί να αλλάξει το νίκη σου. Ότι δεν, ότι, αυτό που έχει γίνει και στην Αθήνα, ότι έχουν ξεφύγει όλα τα νίκη. Παίρνει μια καρέκλα στον έκτο με 280 ευρώ. Και αυτό έγινε λόγω του Airbnb, πάλι 320, 350, 400. Έχουν πει, είπαν τώρα στο Βερολίνο, επειδή έκαναν διαμαρτυρίες οι κάτοικοι, ότι πρέπει να γίνει κάτι γι' αυτό, δηλαδή μια λύση να αυξήσει τιμών λόγω του Airbnb και ο Δήμος αποφάσισε να είναι σταθερές τιμές στα νίκια για τα επόμενα 5 χρόνια. Σταθερές, να βρει ούτε μείωση. Κοιτάξτε, ούτε μείωση. Κοίτα, η τάση είναι αυξητική. Ναι, απλά λέω ότι. Έχει κάποια μείωση σε κάποιες που πρέπει να εξαιρώσεις αυτό και να γίνει αντεγωνιστικός να μειώσει, καταλαβαίνεις, μέσα σε αυτή τη φάση. Οπότε μετά μήπως αρχίζει, δεν ξέρω. Δεν βγάζει νόημα οικονομικά να το κάνεις, δηλαδή. Όχι, εγώ έχω κλείσει πιο φθηνό. Βγάζει νόημα ότι δεν έχουν υπάρχει ποιότητα και δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει ποιότητα. Όχι. Δεν ξέρω, πάντως το κάνει τύπου πάει. Όπως στη Βαρκελόνη, ας πούμε, που είχαν κάνει αυτό ότι πρέπει να έχει δική σου είσοδο για να το κάνει. Αλλιώς δεν μπορεί. Ναι, έτσι. Και εδώ αρχίζει να ξεφεύγει η φάση σιγά-σιγά. Εξεφύγει ήδη. Εξεφύγει. Ναι, όχι τόσο, αλλά σε ένα βαθμό ότι διάβασα ότι μήπως αρχίζουν να λένε να μπορεί να κάνει Airbnb μόνο αν είναι μονοκατοικία. Δηλαδή να μην μπορεί να έχει πολυκατοικία διαμερίσματα μέσα κτλ. Με γειτόνου και οτιδήποτε άλλο και να μην οδεί ένα άκυρο και να μην ξεροπεί. Μόνο αν έχει μονοκατοικία. Την έχει φτιάξει κατάλληλα στην περιοχή και τα λοιπά και να την κάνει ό,τι κουστάρει. Πιστεύει το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι μπαινοβγαίνουν άκυροι ή ότι λόγω τη ύπαρξη πολλών Airbnb εκτοξεύονται οι τιμέ στα νίκια. Ποιο είναι μεγάλο το δίκτυο. Καλά, προφανώ το οικονομικό εννοείται. Αλλά σημαίνει ότι επειδή έχει μια πολυκατοικία που στην ουσία τι γίνεται με τα κοινόξα, τι γίνεται. Δηλαδή άλλο δεν βγαίνει το στέλι, κάνει ό,τι κουστάρει. Δεν το λέω πώ το πω. Να συμβεί οτιδήποτε, σεισμό, φωτιά, τα λοιπά, δεν μπορεί να βγει. Έχουμε κλειδιά. Είναι μόνο ένα φυσικό φαινόμενο. Κάποιο θέλει να έχουμε κλειδαριά ασφαλεία, τα κλειδιά μα είναι ενιαία. Τώρα δεν ξέρω αν θα πω αυτό. Δεν είναι μόνο κάτι. Είναι κάποιο που έχει έτσι ένα σπίτι και για κάποιο λόγο πρέπει να φύγει από εκεί. Για οποιοδήποτε λόγο. Πρώτον, θα βάλουμε λίγο κάτι, να βάλουμε delivery. Κατεβαίνουν. Δηλαδή στον πέμπτο όροφο και θα κατεβεί μέχρι τον πρώτο, μέχρι το ισόγειο. Sorry, delivery δεν σημαίνει έρχεται στην πόρτα μου. Στην πόρτα την εξώπορτα. Όχι. Αρχικά, άκου. Δεν είμαστε μια πολυκατοικία που έχουμε ξέρω εγώ 200 σπίτια μέσα. Είναι όροφο διαμερίσματα και είναι ξέρω εγώ όλοι και όλοι 8 άτομα μένουν. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Λεφτά. Πρώτο, ναι, λεφτά. Έτσι είμαι. Λεφτά. Λοιπόν, πρώτο αυτό. Δεύτερον, επειδή όντω άνοιγε πάρα πολύ, ήμασταν λίγα συνέχεια την κάτω πόρτα, δεν κλειδώνουμε πια. Όλη μέρα. Οπότε είμαστε πιο safe. Από τότε δεν έχουν ανοίξει ποτέ. Εδώ και χρόνια που το κάνουμε δηλαδή. Άρα. Ναι, αλλά δεν πειράζει. Αν σου πει στην φάση, κάτσε να κατέβω να σου ανοίξω. Μετά δεν αφήνω κάτσε να σου ανοίξω. Να δούμε. Δυσκολεύεσαι, ρε πάρε μαζί σου. Δεν ξέρω και πρέπει να κάνω. Εσύ δυσκολεύεσαι. Δεν με πειράζει όμω από το να ανοίξουν την πόρτα και να μπουν μέσα. Ξέρω να δίνουν την αδερφή μου ή ξέρω. Προτιμώ να κλειδώνω την πόρτα. Τι γίνεται. Τέλο πάντων. Να δίνουν την αδερφή σου. Ξέρει υπέρ των δικηματικών τη δουλειά. Όχι, ρε μαλάκα.
Δεν λέω του Airbnb πάντε, αλλά τύπου η πόρτα η οποία ανοίγει πανεύκολα μπορεί να μπει οποιοδήποτε μέσα, ναι ή όχι. Όχι. Πώς όχι. Γιατί να μπει, σιγά. Τόσο πολύ σαν. Τόσο μετά. Κάθε μαλάκα μας είχαν εκλέψει δύο φορές την αποθήκη κάτω, πλάκα μου κάνεις. Τότε που κλέβανε τις αποθήκες. Θέλει λίγο να χωρίζεις, να πει άλλη γεια, φεύγουμε και να πάρει τηλέφωνο μετά και να πει ξέρει. Όχι, κατεβάζω και φεύγει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τώρα όλο αυτό πάλι είναι φοβερή τεχνολογία. Δεν θα πιστεύεις ότι υπάρχει το πράγμα. Η πόρτα κλειδώνει μόνο από έξω. Και άμα είναι να βγεις από έξω, από μέσα προς τα έξω. Δεν είναι κλειδωμένη. Στο μπούτσο μου, είμαι ο διαχειριστής, στα αρχίδια μου. Δεν με νοιάζει. Όχι, πρέπει να βγει νόμος που να. Τι να βγει νόμος, τι να βγει. Υπάρχει μια διαγραφή στην πολυκατοικία ότι να μην εγκλωβίζεις, να ανοίγει απ' έξω, από μέσα προς τα έξω, να κάνεις έτσι και να ανοίγει. Το καταλαβαίνω, το ακούω αυτό που λες. Απλά δεν με ενδιαφέρει. Έχω μαζί μου πάντα τα κλειδιά μου, έτσι έχω συνηθίσει. Και δεν δυσκολεύεται η ζωή μου. Κινδυνεύει μια οικογένεια σε περίπτωση που κάποιος μπει και μιλάμε ότι κινδυνεύουν χιλιάδες άνθρωποι κάθε μέρα με το που γίνει οτιδήποτε. Χιλιάδες άνθρωποι μένουν στην πολυκατοικία μου. Όχι, σε πολλές πολυκατοικίες μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Αυτό λέω. Εγώ νομίζω ότι να κάνει το πολύ μηνοτροπία. Το άμα θες ελευθερία ή ασφάλεια. Να μπορεί να μπει όντως να μην μπορεί να μπει. Εντάξει, σε μια πολυκατοικία στην οποία έχει ξέρω εγώ 80, ζουν 80 οικογένειες, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Αλλά τώρα εμείς είμαστε όλοι και όλοι. Ωραία, γράμμα εσάς. Αυτό σου λέω. Ότι κάθε πράγμα πρέπει να κοιτάς. Όλες οι πολυεργίες κλειδώνουν όμως. Και είναι ακόμη πιο λίγο που δεν κλειδώνουν. Εγώ πες να κλειδώνουν στις 11 το βράδυ και μετά. 11 το βράδυ, ναι. Όλη την καμένη μέρα κλειδωμένο. Γιατί δεν κλειδώνει 11 η ώρα το πρωί. Ρε φίλε, η γιαγιάκα του. Πες αυτό στην πολυεργία. Η γιαγιάκα του Ζάμπρα. Όχι η γιαγιά του Ζάμπρα, η γιαγιά στην πολυεργία του Ζάμπρα. Που δεν έχουν κλέψει 6 φορές, ρε φίλε. Γιατί να. Καλά κάνει και κλειδώνει κάθε φορά κάθε μέρα. Φορές. Το καταλαβαίνω. Βάλε αυτό το συστηματάκι το γαμάτο που βάζουν όλοι μας λεφτά και δεν. Δεν έχει λεφτά, ρε φίλε, μπορεί να είναι βλάχη. Όχι αυτή, όλη η πολυεργία πολυκατοικία. Πολύ καλό αυτό που λες, αλλά πρέπει να μαζευτούν 15, 20, 230 άτομα και να συμφωνήσουν για κάτι. Ωραία. Θα γίνει αυτή μια μαλακία που θα πεθάνουν δεκάδες άνθρωποι από αυτό το πράγμα. Το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα. Εντάξει, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Όχι, δεν θα κάνει κάτι. Θεωρεί ότι πρέπει να βγει νόμο που γνωρίζει κάποιε συνθήκε ασφαλεία σε κάθε πολυκατοικία. Καυτό και μπαίνει στο μέσα στη μέση, μην τη συντονισμένη. Για το να κλειδώνει εξώπορτα μόνιμα δεν είναι καθόλου ασφαλέ. Απλά πράγματα. Δεν διαφωνώ εν μέρει, αλλά. Δεν με νοιάζει. Εγώ με τι άποψει λίγο τι είναι, πώ θα λένε. Είναι το τίμημα λίγο τη ελευθερία. Για του Δήμου πήρε το λένε αυτό. Τι είπα τώρα, είναι λίγο άλλο, αλλά μείνετε μαζί. Εντάξει. Okay, okay, okay. Λοιπόν, όταν έγινε αυτό το χτύπημα Δήμου Σπύρκου, γενικότερα τότε ξεκίνησε να υπάρχει στο δίλημα ελευθερία ή ασφάλεια. Είπαμε ασφάλεια, οπότε παντού κάμερες μας παρακολουθούν, περιγράφουν τα πάντα, ιστορίες. Είναι λίγο νοοτροπία ότι φοβόμαστε, οπότε καλύτερα να είσαι να έχεις τα ρούχα σου φυλαγμένα παρά να γίνει καμιά μαλακία. Και είμαστε, λειτουργούμε παντού έτσι. Υπήρχε ένα ο Hitchens, ο οποίος είπε λέει ότι όχι. Πρέπει να δεχτούμε ότι μία στο τόσο θα πεθαίνουν 3.000 άνθρωποι ώστε να έχουν ελευθερία να μπορεί να πα να κατορίσει χωρί να γράφει μια κάμερα ή να κάνει ό,τι θέλει εσύ. Και τι πιστεύει λοιπόν, να συμφωνεί με το Hitchens. Ναι, ναι, ξεκάθαρα. Εγώ. Hitchenικό, μια ζωή. Πολύ μικρό. Ναι, νομίζω ότι. Εγώ... Είναι το τίμημα τη ελευθερία αυτό. Συμφωνώ. Το ίδιο ισχύει και για την πολυκατοικία. Και θα γίνει και με την ασφάλεια. Γιατί είναι το θέμα ποιο αντιλαμβάνει. Το έχουμε ξαναπεί αυτό ότι ειδικά στα αεροπλάνα τα μισά πράγματα που μα δώσει να κάνουμε δεν είναι τόσο. Παιδιά, αν μπορούμε να μιλήσουμε. Έφαγα ένα καλοκαίρι βλέποντα βίντεο με αεροπορικά δυστυχήματα. Είναι ό,τι καλύτερο. Είναι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Τα μισά. Δεν είναι βίντεο. Λοιπόν, δεν βλέπω το. Υπάρχει αυτό. Λέει σε αεροπλάνα απλά να πέφτουν και να. Όχι, ρε μαλάκα. Όχι, δεν παίζει. Πεθαίνουν πολύ, εννοείται. Λοιπόν. Είσαι ο καθένα τώρα. Υπάρχει αυτή η εκπομπή το Made Day στην Μακεδονία, το ξέρετε. Μακεδονία, εντάξει, sorry. Όχι, το Made Day είναι. Υπάρχει μια εκπομπή για το Μακεδονία. Άρα ξέρετε το κανάλι και από την διαφήμιση που έχει κάνει ο Κούρα. Έδειχνε γενικότερα 40 λεπτά επεισόδιο, έχει δείξει για την Ήλιος, για την. Ναι, ναι, ξέρω. Και το ζήτημα είναι ότι η εκπομπή αυτή δείχνει από την ιστορία των ανθρώπων, ξέρει, οι αριστοδότε που έχει ένα παιδί, ο πιλότο που έχει ένα παιδί. Ναι. Σουγαμάκι, ψυχή. Αυτό που βλέπω εγώ είναι προσωμιώσει, τι πήγε στραβά και βλέπουμε πώ έπεσε και τι έχει το πόρισμα μετά. Δηλαδή καθαρά τεχνικά πράγματα. Ωραία, είναι πολύ καλό. Λοιπόν, πώ βλέπουμε. Έτσι. Άρα, εσύ ουσιαστικά βλέπεις τις εκπομπές. Τις εκπομπές που είναι σε προσωμείωση και δείχνουν τι πήγε λάθος και συνήθως φταίει. Βασικά είναι ανθρώπινος παράγοντας. Πάντα. Κάποιος μένει μέσα με όπλο. Το ρίχνει ο ίδιος ο πιλότος όπως έγινε με τα θησάλια. Λοιπόν, έχω τρία παραδείγματα γι' αυτό. Εντάξει, λοιπόν. Υπέροχα.
υπάρχει ο ένας τύπος, αυτός που τρέξει σάλπις. Την German Wing, όπως λεγόταν. Ναι. Αυτός ήταν καθαρά ψυχοπαθής. Δηλαδή, πήρε 200 άτομα, κλείδωσε την πόρτα και του έριξε. Δεν θυμάσαι. Καθόλου. Έλα, δεν θυμάσαι. Πλάκα, τι έγινε αυτό. Πριν 3 χρόνια. 3-4 χρόνια. Παιδιά, το είχα διαγράψει από τη μνήμη μου. Και για να το συνδέσουμε, γιατί δεν μπορούσε. Ο πιλότος πήγαινε, ο άλλος ο συγκυβερνητής πήγαινε να κατορίσει, γιατί δεν μπορούσε να μπει μέσα. Γιατί είχε κλειδώσει. Γιατί είχε κλειδώσει λόγω της 11 Σεπτεμβρίου, να μην μπορεί να γίνει, να μην μπορεί να μπει από το κόκκινο στο πιλωτήριο. Δεν είναι καλό να κλειδώσει. Άρα λες ότι αν η πόρτα κλείδωνε μόνο απ' έξω. Όχι, φίλε, να μην κλειδώνει μόνο την ημέρα. Να μην κλειδώνει μόνο την ημέρα. Να μην κλειδώνει μόνο την ημέρα. Τι πούτσα να μιλάει. Υπάρχει ακόμα ένα ο οποίο το πήρε, πέταξε μόνο του. Το πήρε. Επειδή γινόταν πολύ επικίνδυνο να πετάει το αεροπλάνο που δεν έχει άδεια πιλότου. Φαντάζομαι, ναι. Γενικότερα, καλές απόψεις. Βρήκαν έναν πιλότο και του λένε να του δώσουμε οδηγίες για το πώς θα το προσγειώσει και όλα αυτά. Εντάξει, λέει, όχι, δεν έχω σκοπό να το προσγειώσω. Μόνο του όμως, έτσι. Είπε θα το κάνω, θα το ζήσω, αλλά δεν έχω σκοπό να το προσγειώσω. Πήρε το αεροπλάνο ναι, μόνο ναι, του. Ναι, μόνο του. Και έφυγε. Και έφυγε. Άρχισε να κάνει, νομίζω είναι στο σιάσιο. Αυτό το είπα αφού είχε φύγει ή πριν φύγει. Αφού είχε φύγει. Α, εντάξει. Το πήγε και έφυγε. Αν το είχε πριν φύγει, ήταν φάση άλλη. Οκ, ορίστε τα κλειδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ. Είναι ο Flighting και καλά. Ο οποίο πήρε σε κάποιο χώρο και λέει: θες τώρα σιγά σιγά να αρχίσει να γυρίζει προ τα πίσω. Και λέει: μπορεί να κάνει barrel flop. Πήρε επιβατικά το λέω και θέλει να κάνει barrel flop αυτό το. Ναι, ναι, ναι. Και το έκανε ο παιχταρά. Υπάρχουν βίντεο που δείχνουν να το κάνει αυτό και να είναι έτοιμο και μετά το ρίχνει. Αλλά μοναχός του. Μοναχός του. Πέζησε. Ωραία. Απλά μας πες τώρα δύο τρελούς που πήραν τα αεροπλάνα και το ρίξανε. Να πω για κομμάτι. Πώς πέφτουν, πώς πέφτουν. Πες τώρα. Ο τελευταίος ήταν αυτός ο οποίος, επειδή τον είχαν κόψει λόγω medical, δεν είχε περάσει το medical. Σαν τον Προτσέπη. Ακριβώς. Ο αγάπη μου με εννοείται. Μπήκε μέσα στην πλητρία, είμαστε στην πτήση 7:47. Αγάπη μου! Ένα καυτό άνθρωπο που θέλει να πάρει όπλο που κορυφαίνεται. Ας είμαστε λίγο σοβαροί. Και νομίζω. Εδώ έχουν πάρει όπλο άλλοι κι άλλοι. Καλά, ισχύει. Η τελευταία εξέλιξη νομίζω ότι κάπου μπήκε. Πάλι κάπου βρήκε το σώμα τη ασφαλεία. Όχι αστυνομικό, αλλά πάλι. Εντάξει, πού άλλο. Και πού πήρα. Αυτό δεν ήταν. Γιατί το μαθαίνω τώρα αυτό. Τι είναι. Σωστό το. Α, καλά, εντάξει, ναι. Α, τι, όχι, θα αγοράζα όπλο. Δεν υπάρχει κριτήριο. Έχει δύο χέρια, παίρνει όπλο. Αυτό είναι. Παιδιά, εγώ δεν είχα όπλο. Στο στρατό. Τσα! Γκέι. Γκέι, ναι. Και μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση το γεγονό ότι ήμουν όπλο. Γιατί λέμε να έχουν όπλα οι γκέι, δεν καταλαβαίνω πώ το. Δεν είπαμε κάτι τέτοιο. Δεν είχα όπλο. Γιατί έχω πολλά προβλήματα υγεία γενικότερα. Οκ. Ναι, και. Δυσχρωματοψία και πρόταση μητροειδούς, εντάξει, αυτά είναι. Ήσουν αγιωτάς, εντάξει. Ναι, ήμουν αγιωτάς, οκ. Και ρωτάνε σε κάποια φάση μία, πάλι μία φαντάρο με... Φαντάρο με αμέρα, με αμέρα. Και ρωτάνε λέει, και στον πόλεμο τι γίνεται με αυτούς που είναι άοπλοι. Α, στον πόλεμο παίρνουν όπλα. Λέω, μάλακα, τι λέτε, τι λογική είναι. Όποιος είναι διαθέσιμο, δεν σε φύρουν. Δηλαδή, ξέρω, όχι, δεν θα μάθουν να πυροβολούν σε καιρό ειρήνης. Όχι. Γιατί είναι πολύ επικίνδυνο. Φίλε, εγώ στη φοιτεία. Μου είναι αναλώσιμο, εγώ δεν μα νοιάζει. Στη φοιτεία μου θυμάμαι 2-3 άτομα που δεν πήραν όπλο και έλεγα ευτυχώ που δεν του δώσανε. Αλλά 2-3. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι που ήταν άπλο ήταν σε φάση. Έλα, μαν, ξέρω, απλά φτερνίσει συχνά, άραξε. Δεν τρέχει τίποτα. Ήταν οι άλλοι που είχαν όπλο και έλεγε ποιο του το έδωσε. Αυτό. Υπήρχαν και τέτοιοι. Αλλά 2-3 που δεν είχαν, α πούμε, ήσουν σε φάση. Ευτυχώ. Πάλι θα είδαμε σκοτωμένου. Όχι τύπου θα σκότωνα πει, αλλά είναι χαζό να το πει. Δεν μπορεί, φίλε. Το έχω δει, το έχω δει. Το βλέπει αυτό, ναι. Και ο Μάλι που έλεγε. Α, ο οποίο επειδή τον είχαν κόψει από τον και δεν μπορούσε να πετάξει πλέον, κατάφερε να μπει σε αεροπλάνο, το πήρε, λένε σε παρακαλώ μην γύρνα πίσω και το έριξε στα αεροπλάνα τη εταιρεία του και αυτοκτόνησε. Wow. Okay. Τέλειο, έκανε. Τι να κάνει μια. Θα φύγω εγώ, βίτη και σε πολλά κιλά. Πολλά κιλά. Νομίζω Νότια Αφρική αλλά πες μας πώς πέφτει από λάθος ας πούμε ανθρώπινο, όχι, εσύ τώρα μας πες τρεις τρελάρες, πήραν τα αεροπλάνα και τα ρίξανε. Όχι. Okay. Εσύ μας έλεγες ότι για τα ατυχήματα πώς γίνονται αυτά, πες μας, αφού ξέρεις κάτι. Ανθρώπινο λάθος. Λοιπόν, υπήρχε πιλότος ο οποίος είχε συνέχεια το μοχλό πίσω και δεν το είχε καταλάβει. Οπότε είχε το αντιχειρόφρονο. Όχι, το είχε έτσι και δεν είχε. Και δεν ούτε το έλεγε ούτε το κατάλαβε κάποιος άλλος, γιατί λόγω του πώς είναι το κόκκι φτιαγμένο ήταν έτσι. Γι' αυτό συνήθω το αεροπλάνο πήγαινε έτσι και δεν μπορούσε να το διορθώσει. Τι γίνεται, τι πάει λάθος, τι πάει λάθος. Μέχρι να το καταλάβουν είχε μπει σε στόχο και έπεσε. Έλα, το πήγε, το πήρε χαμπάρι, το πέρασε απάνω. Όταν το πήρε ήταν πολύ αργά. Το μεγαλύτερο.
τα αεροπλάνα σε μεγαλύτερο ποσοστό πέφτουν ή στην απογείωση στην προσγείωση. Ναι, το έχουμε ξαναπεί. Απογείωση λέτε κυρίως. Στην απογείωση ή στην προσγείωση. Στην απογείωση ή προσγείωση. Η προσγείωση είναι πολύ τρομακτική γενικά έτσι. Πρέπει να ανέβει όλο το πράγμα. Και το μεγαλύτερο το αυτό με τον κάπλα που σε απογείωση. Και το μεγαλύτερο ατύχημα που έχει γίνει ποτέ είναι σε απογείωση. Στην Ισπανία τότε στην Τενερίφη που ήθελε να φύγει το ένα και το άλλο ήταν μπροστά στο διάδρομο και βρήκαν έτσι. Πέθανε με 600. Γιατί τώρα έχουν τόσα βίντεο που απλά δεν πεθαίνουν, δεν μ' αρέσει. Ναι, δεν έχει νόημα. Το έσωρο ο πιλότος. Πήγα σε αυτό το περιστατικό πάρα πολλά χρόνια με το μέση που δεν μας έβαλες. Που κάτι που πάρει πιλότος, μετά είναι μια airplane, δεν ξέρω, δεν περνάει πολλά. Και πια σκόψη μόνο ξέρει. Κάτι είχε πάρει ο πιλότος, ήταν αεροπυρατή και μετά σκοτώσει, δεν ξέρω τι έγινε. Που είχε επιβιώσει αεροσυνοδός με τους επιβάτες ή κάποια της αεροσυνοδούς και τη βάλανε αυτή μέσω ακουστικών με βιλίες να το προσγειώσει. Και το έκανε. Και μένα για airplane μου. Μπορεί να ήταν και ταινία. Είναι ταινία, φίλε. Όχι, ήταν αλήθεια. Νόμιζα να πας στη Σάντς τώρα. Το είχε αυτό, το έλεγε αυτό. Κοίτα, θεωρητικά μπορεί να γίνει αυτό. Έχει μόνο να ξέρω πες. Θεωρητικά, είπα θεωρητικά. Εντάξει, αλλά νομίζω την αλήθεια. Θα το σμπλάρουμε γι' αυτό. Ας κοιτάξουμε λίγο. Πείτε στα σχόλια, πιστεύετε ότι έχει γίνει αυτό ή είναι ταινία. Και κυρίως με βρίζει το πουρο. Ναι. Καλά πάει αυτό τώρα. Ανθρώπινο λόγο παρεμψή φέτος. Με βρίζουν και έλκη. Ανθρώπινο λάθος, ο άλλος έχει δώσει στο 11χρονο παιδάκι του να πιλωτάρει. Τι είναι το, what? Δεν το... Έχει, λοιπόν, βάζει την κόρη του να πιλωτάρει και επειδή η κόρη του είναι κορίτσι, δεν το λέω παιδό, είναι μικρό κοριτσάκι. Έχει βάλει ένα αυτόματο πιλότο, οπότε ό,τι και να κάνει δεν ενεργοποιείται το σύστημα. Βάζει και το πιλότο που είναι μεγαλύτερο σε ηλικία και λίγο πιο δυνατός και επειδή ο γιος τραβάει με τόση δύναμη ώστε να απενεργοποιηθεί ο αυτόματος πιλότος, γεια σας. Πότε έγινε αυτό, πού βάλει. Ρωσία, αυτό είναι σίγουρα. Η αεροπλάνο. Σε ευρωλάρο, παιδί. Γαμματό. Κρύο. Πέθαναν 200 άτομα. Πρέπει να το πάει γιατί είπε να κάνω το εγώ λίγο. Ναι, κάνει. Ότι ο καιρός δεν επηρεάζει τόσο ούτε άλλα προβλήματα. Παίζει και ο καιρός. Νύχτα, βροχές, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Το πρώτο να έχει προβλήματα αεροπλάνο, πάλι αφρόμενο παράγοντα. Αυτό είναι το εκεί φταίει και ο καπιταλισμός λίγο γιατί δεν γίνεται στη συντήρηση, γιατί τα κόστη είναι υπέροχα, οπότε προσπαθούν να το σώσουν από αλλού. Ελευθερία και ασφάλεια λοιπόν, να γυρίσουμε σε αυτό που λέω. Πολύ μου αρέσει αυτό. Πιστεύετε αυτό ρε παιδάκι μου, ότι στα... Το χάσα. Κάμισε το, ρε παιδάκι. Ωραία μετάβαση. Ήταν ένα παράδειγμα αυτού, η ελευθερία ασφάλεια είναι το Λονδίνο, που δεν έχω ξαναδεί το πράγμα. Δηλαδή, υπάρχει ένα είδε. Καλά, Λονδίνο σε παρακολουθούν στα πάντα, ισχύει. Ακόμα και από εκεί που πήγα τώρα, έτσι θα το λέμε να πούμε γι' αυτό. Εσύ όμως μπορεί να έχω ζήσει στην Αμερική. Τι να μου πει ο Πάρης τώρα μέσα. Δεν είδα το πράγμα. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, αλλά φίλος μου που σπούδασε στην Γλασκόβη μου είχε πει ότι είχαν ανέβει πάνω σε ένα τύπου. Όχι τηλεφωνικό. Πώς το λένε. Θάλαμο. Και. Δεν ξέρεις ελληνικά επειδή είναι μισθό στην Αμερική. Αυτό θα το ξεχάσει. Και κάτι κάνουν μυθισμένοι και χτύπησε το τηλέφωνο. Το σκούσανε, ήταν και κάποιος λέει, κατεβείτε από εκεί παρακαλώ. Δεν ξέρω αν ισχύει. Ένα λέιζερ πάνω του σκυλώνω. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά το έχω ακούσει. Αλλά είναι πολύ πιθανό. Δεν ξέρω, αλλά έχει παραγγείλει, δηλαδή αυτό το πράγμα είναι αυτό. Ειδικά Λονδίνο και η UK γενικότερα. Δηλαδή ούτε τόση μπατσαρία, είδατε κάμερες στην Αμερική. Αλλά δεν είναι Ευρώπη τώρα πια αυτή, οπότε θα γίνει. Δεν ξέρω. Και Παρίσι μου είχε κάνει εντύπωση που ήταν η Έλληνα τα ημιαυτόματα ρε φίλε. Σε στάση, δηλαδή. Καλά. Στο μετρό. Και δεν βλέπει στο σύνταγμα. Έχω πάει και εγώ μερικοί, δεν ξέρω αν παίρνω. Εμένα με σκιάζει. Το πλώνο, νομίζω ότι αυτό που κατέφερε. Ρε φίλε, έχει νιώσει ποτέ. Μπράβο, έχει νιώσει ποτέ ασφάλεια όταν κάποιο έχει όπλο. Δεν έχει νιώσει. Δεν έχει νιώσει. Νομίζω ότι αυτό θα μου ρίξει τελείω. Απλά δεν έχει. Δεν με νοιάζει τη φορά. Μέσα αυτό που λέει ο Δούκου, ότι είμαι νομοταγή, μη μου ρίξει τη φορά. Νομίζω ότι έχω κάνει και κάτι. Χωρί να το έχω κάνει. Πάντα. Νομίζω ότι κάτι θα βρει. Ναι, ναι, ναι. Hey, φίλε, πράγμα 4 χρόνια έχει καπνίσει μπάφο. Πάπαπα! Ναι, αυτό με τα όπλα, ρε φίλε, πραγματικά δεν καταλαβαίνω πώς κάποιο κυκλοφορεί στον δρόμο και βλέπει ένα τίποτα. Εσύ παίζει να το καταλαβαίνει λίγο, γιατί στην κουλτούρα τη Αμερική είναι τα όπλα και έχει μείνει Αμερική. Όχι, όχι. Άμα είναι πολίτη, είναι οκ. Να μην είναι έστολο. Λοιπόν, fun fact. Εντάξει, ήταν τώρα εδώ η Αμερικανίδα που παίξαμε μαζί στο English Comedy Club. Η Britney. Η Britney. Μα είπε και η ζευγάρι. Ισχύει. Πάλι. Εσύ, μάλλον δεν ξέρω. Εγώ θέλω. Anyway, και έχουμε πάει για καφέ λοιπόν. Κάτι τη λέω εδώ, μην κάνω. Και μου λέει, μην το κάνει αυτό, αγχώνομαι. Τη λέω, τι μου λέει στην Αμερική, αν κάποιο κάθεσε και κάνει έτσι, ξέρω εγώ, αγχώνεται ο κόσμο. Τη
Τη λέω δηλαδή συγγνώμη. Και τι έκανα μετά έτσι. Πυροδοτούσε τον μήνα. Πάπα, για να την κυκλοφορούσε τον κόσμο. Και ήταν εκεί, ήταν αγχωμένο. Λέει μου δημιουργείται τέτοιο λέει. Υπάρχει αυτό. Φαντάζομαι τώρα τη Νέα Υόρκη. Κάθε κάποιο ξέρει και κάνει αυτό το πράγμα. Και μου είπε ότι αγχώνονται, ξέρω εγώ. Όντω, legit. Γιατί όντω. Γιατί υπάρχει αυτό, υπάρχει πιθανότητα ότι θα έχει όπλο. Ενώ εδώ πέρα με κανένα έτσι, ξέρω εγώ. Λε τι κάνει ο μαλάκα. Ταυτότητα. Είναι ακραίο, ακραίο ότι στην κουλτούρα του είναι αυτό το πράγμα ότι φοβούνται. Υπάρχει αυτό ο φόβο στο μυαλό του μέσα ότι. Πολύ ωραία σκέψη, δεν είναι καλή κατακίνητο. Είναι πολύ ωραίο σαν παρατήρηση, α πούμε. Εγώ το παρατήρησα αυτό. Ωραία, κάπε εσύ. Θα το κάνω. Γράψει κανένα αστείο. Κι άλλα, εντάξει, έχω γράψει 10. Αυτό, μαλάκα είναι φοβερό. Δηλαδή το φοβούνται όντω. Κάτι που δεν σου πέρα από το μυαλό εδώ πέρα. Μα γιατί πεθαίνει όντω κόσμο. Ναι, ναι, ναι. Σου περνάει το μυαλό, σφαίρα κάνει. Οπότε αυτό. Να κλειδώνεται. Να κλειδώνεται. Καλά κάνω. Να σε ρωτήσω. Έχει κάνει ποτέ θέατρο? Ναι. Α, γι' αυτό. Έκανα την ερευνά μου. Πώς το έπαθες? Και την άλλη φορά δεν μου τη λέτε. Είχε με το όμορφο. Με τα έχει, τα έχει απλά, αλλά απλά τα γράμματα. Δεν το χρησιμοποιεί ποτέ. Απλά τα γράμματα. Δεν ξέρω τι έφυξε για σένα, αλλά στην κούτσα μα γενικά. Ναι, όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο ήμουν σε θεατρικό εργαστήρι. Αλλά δεν έκανα ποτέ παράλληλα θέατρο με στον τάπο. Σταμάτησα με το θέατρο. Έχει κάνει όμω ύπρο. Έχω κάνει ύπρο. Και αυτό είναι μια πολύ καλή τακτική. Σταμάτησα με το θέατρο και μετά έκανα και τα δύο. Επίσης, όλοι τις ελληνικές έχουν ψηλό βουτήξει το ποδαράκι στο intro, έτσι. Α, έκανες και εσύ. Έκανε τον Ανατολίδη. Ένα χρόνο εκεί που έκανε τα σεμινάρια. Αλλά αυτό μαζί του τότε. Ναι, το είχε μαζί. Δεν το λέω πολύ, όμως γιατί. Εντάξει, είσαι κομικός που έχει λίγο το ακτάω. Δηλαδή, ναι, εντάξει, όχι, δεν μπορώ να πω. Και ειδικά επειδή το έκανα δεύτερο χρόνο, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο, με βοήθησε όντως λίγο να σπάσω λίγο και να μην. Αυτό. Είσαι πολύ καθαρός κωμικός. Πλένεσαι. Δεν βρίζεις τα κείμενά σου είναι πολύ καθαρά. Τα πιο πολλά είναι καθαρά. Και ακόμα και αυτά που δεν είναι τύπου, ξέρω εγώ, πινελίκια και ούτε πολύ έτσι, ούτε πολύ, ξέρεις, προκλητικά να το πω έτσι. Ακολουθήστε το Βαγγέλη μου καλά, μου θέλετε καθαρό, κλείνει υλικό. Για πες μου λίγο αυτό. Δεν έχει σωσία, δεν έχει σωσία. Στο Facebook ή στο Instagram, θα το γράψουμε από κάτω. Αυτό θέλω να μου πεις. Είναι ας πούμε μια επιλογή που έχεις κάνει συνειδητά ή είναι κάτι που σου βγήκε αφού γράφω καθαρά, θα συνεχίσω να γράφω καθαρά. Το σκέφτεσαι δηλαδή? Δεν το σκέφτομαι τόσο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Τα πρώτα beat που έγραψα και δούλευαν ήταν τέτοια. Γενικότερα κολλάει και με λίγο να δεις την εικόνα μου αυτό που δίνει μου για εξάρχη. Βάλε σε δίπλα σε οποιονδήποτε και φέρνεις την κύριε ζευγάρι. Ναι, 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 οκ, αυτό. Έχει μια συμπαθητική παρουσία. Ναι, αυτό και. Σου λέω, χωρίς να το κάνω συνειδητά, έχει προκύψει να είναι έτσι. Δηλαδή, και, αλλά αν και. Έχω φάει και παρατηρήσει σε φάση. Μην βρίζεις τόσο. Όντως. Ναι, ακραίο. Δεν μπορώ να θυμηθώ ούτε ένα πίτσο που να πω ότι μα βρίζω, μάλλον. Θα μπορούσε να κάνεις, ας πούμε, άνετα corporate gigs και ξέρεις. Ναι, ναι, ναι. Είσαι που παίζεις σε κοινό που πρέπει να έχεις το φιλικό. Θέλει σε παιδάκια που ήταν εδώ, ας πούμε. Διευρύνει πολύ το έθρος εκείνο που μπορεί να παίξει. Είναι πάρα πολύ καλό για σένα. Σου λέω ναι, και ειδικά στην αρχή το είχα λίγο στο νου μου όταν είχα ξεκινήσει. Να, όσο μπορώ να παίξω παραπάνω, δηλαδή αν υπάρχει κάτι που μπορεί να με κάνει να μην παίξω, να το βγάλω. Δηλαδή, αν υπήρχαν ναι. Να το βγάλει σε συγκεκριμένη στιγμή. Ναι, ναι, ναι. Δεν πας για κάπου άλλο που μπορεί να παίξει σε ένα μπαρ, ας πούμε. Ναι, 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 ναι. Και τώρα, ας πούμε, πόσο κοντά είσαι στο να θες και να μπορείς και στο να θες να κάνεις όλα. Λοιπόν. Πόση ώρα έχεις? Έχω 40 λεπτά. Κάνω 40 λεπτά. Έχω παίξει gigs που έχω κάνει double bills. 30 ή 40. Είναι καλή ερώτηση. Είδες. Είναι και καλή φορά. Είναι. Θα σου πω. Έχω 40 λεπτά υλικού, αλλά δεν θεωρώ ότι 40 λεπτά υλικού που μπορώ να στηρίξω. Μου απάντησες. Ναι. Όχι έτσι είναι. Εντάξει, όλοι έχουμε παραπάνω όσο παρουσιάζουμε. Αλλά δεν το λέω. Όχι, δεν είναι από πλευρά. Δηλαδή, εγώ έχω βγάλει κείμενο που ήταν παλιό και δεν μπορείς να το υποστηρίξω. Δηλαδή, σαν. Καλά, κοίτα, γενικά ήθελα να το πω αυτό πριν που ξεκινήσαμε το καθαρό κείμενο κλπ. Ότι το έχουν ξαναπεί αυτό, ότι γράφεις πάντα την αλήθεια σου. Δεν μπορώ εγώ να γράψω κείμενο για τη ζωή στη φάρμα τη στιγμή που δεν έχω πατήσει φάρμα.
Στην Αμερική. Στην Αμερική. Όχι, αλλά δεν μπορώ να γράψω κείμενο για τη ζωή στη φάρμα, τη στιγμή που δεν έχω ζήσει στη φάρμα, ρε παιδάκι μου. Δεν μπορώ να γράψει, ξέρω εγώ, ο άλλο για κόκκι, άμα δεν κάνει κόκκι. Δεν μπορώ να γράψει για πάρτι, άμα δεν κάνει πάρτι και πάει κοιμά τη σπίτι του από τι 9 η ώρα. Οπότε παίζει να είναι αυτό το κομμάτι του ότι. Αυτή είναι η αλήθεια σου. Ναι. Και θεωρώ ότι λόγω του αριθμού των gigs που υπάρχουν στη σκηνή γενικότερα. Ότι δηλαδή δεν είσαι όπως στη Νέα Υόρκη που μπορείς να δοκιμάσεις ένα κείμενο μία μέρα, έξι φορές, γιατί ότι αυτό δεν δουλεύει και να πας να το πετάξεις. Επειδή για να δουλέψεις ένα κείμενο θα σου πάρει 10 φορές, να το παίξεις 10 φορές, αλλά αυτές 10 φορές απλώνονται σε διάστημα 3 εβδομάδων ίσως. Πρέπει το κείμενό σου για να θες να κάνεις κολλητήσεις 3 εβδομάδες με αυτό και να το δουλεύεις και να το δουλεύεις, πρέπει όντως να είναι κάτι που σε καίει, κάτι που το θες πάρα όντως να το φτάσει. Δεν μπορεί να πα με low intensity να βγάλει κάτι από τέτοιο. Έχει δίκιο και με ανοίγει και πολύ ωραία πάση τώρα για κάτι άλλο που συζητούσαμε τώρα. Για τα νέα κείμενα που έχουμε γράψει και οι δύο. Έχω 30 λεπτά, εντάξει, έχω 30 λεπτά, να δεν πάμε εκεί που δεν ξέρω. Όχι, κάναμε μια συζήτηση πρόσφατα και οι δύο, γιατί δυσκολευόμαστε πάρα πολύ τα νέα κείμενα που έχουμε γράψει να τα αναρολάρουμε. Πάνε, αλλά όταν έχει συνηθίσει να παίζει, ξέρω εγώ, για να έχει συγκεκριμένο αριθμό γέλιων από κάτω και συγκεκριμένη συχνότητα και πυκνότητα γέλιων. Ξαφνικά παίζει 10 λεπτά από τα οποία. 10 λεπτά καινούργια, ξέρω εγώ, 8 λεπτά καινούργια, 7 λεπτά καινούργια. Και δεν είναι αυτό που είχες, ούτε το αριθμό που θα πεις, ούτε το αριθμό των γέλιων. Αυτό. Είχαμε το ίδιο παράπονο και οι δύο και το συζητούσαμε. Και πες μου λίγο γι' αυτό. Κοίτα, εγώ θέλω να. Το σίγουρα το συζητούσαμε και. Ναι, αλλιώ δεν ήταν τρελό. Όντω συζητούσαμε και ήταν από τι λίγε φορέ που ο Μπούρα ήταν υποστηρικτικό σε φάση. Ναι, λέω, δεν δουλεύει τίποτα. Κάνει. Όντω, και εγώ δεν το περίμενα, λέω με το Λάρι. Ιδέες. Και μου κάνει. Είναι κόλπο. Λέει power through. Δηλαδή πρέπει συνέχισε να τα παίζει. Αν τα έχει παίξει 2-3 φορέ, συνέχισε να τα παίζει. Γιατί ακόμα δεν ξέρει τόσο απλά. Δηλαδή δεν τα έχει πατήσει καλά, ώστε να μπορεί να έχει ασφαλή συμπεράσματα. Ναι, δεν φτάνουν εκεί 3 φορέ. Όχι, με τίποτα. Με τίποτα. Δηλαδή για να τα παίξει 3 φορέ και να πει ότι δεν πάνε, πρέπει να αφήσει 3 φορέ να είναι στι ιδανικέ συνθήκε. Ρε παιδάκι μου ήρθε τραυμωμένο και είχα την ίδια φάση κι εγώ και μου λέει δεν πάει κλπ. Και του λέω κάτσε ρε μα. Ενώ ότι 3 φορέ καταλαβαίνει αν ένα αστείο είναι καλό ή όχι. Το καταλαβαίνει. Θα πάρει ακόμα και σκατά να μην παράσει, θα πάρει το γέλιο. Θα πει OK, αυτό μετράει. Αλλά τώρα να μάθει το ρυθμό και να πετάξει ένα-δύο αστείακια μέσα, ένα punchline, ένα topper, ένα εκεί, αυτό θέλει δουλειά. Δεν μπορεί να το βγάλει πάνω κατευθείαν. Δεν σου έχει τύχει να παίξει ένα αστείο σε χάλια παράσταση, να πάει καλά εκεί για κάποιο λόγο που δεν ναι, ναι. Και να το παίξει σε καμάρι παράσταση και δεν πάει καλά. Οπότε τι δεν έτσι. Όταν γράφει και μέσα στα one liners είναι λίγο διαφορετικά ίσω. Γιατί συγγράφει το αστείο, το παίζει 5-10 φορέ, δεν πάει. Όταν έχει κείμενο, υπάρχουν αστεία που μπορεί να βάλει μέσα, αστεία που δεν λένε πέρα τα φράσει. Να αλλάξει θέση, μπράβο. Να πει αυτό που λέει. Να δώσει ρυθμό, να δώσει έμφαση, να κάνει παύση. Ναι, θέλει πιο πολλέ δοκιμέ από όλα. Και εκεί πέρα θέλει, εντάξει, θέλει. Ειδικά σε παραστάσεις που το συζητούσαμε αυτό που δεν ήταν μια ιδανική παράσταση, σχετικά λίγο κόσμο, ήταν λίγο μαγκωμένη, ήταν και ξέρεις. Δεν μπορείς να πεις, α, δεν πήγε, άρα τέλος. Θέλει. Όχι, δεν μπορείς να το πεις σίγουρα. Θέλει να επιστρέψεις. Εγώ την ιδιαιτερότητα του πλέον, α πούμε, γράφω με λίγο διαφορετικό τρόπο, γι' αυτό πριν το μην παίρνει τα 30 και 40 λεπτά. Πώς γράφεις, για πες μας λίγο. Έχει να κάνει με θεματικές και παλιότερα είχα πιο ευρύες θεματικές και με πιο. Και με τρόπο, ξέρω, η δομή μου ήταν πάρα πολύ κλασική του. Το δύσκολο με το είναι αυτό. Πώς γράφεις, γράφεις τύπου κάθεσαι και λες τώρα θα γράψω και πληκτρολογείς ή γράφεις εγώ ή τύπου ραντάρεις και ηχογραφείς και μετά κοβογράφεις και πώς το κάνεις. Με διάφορους τρόπους, δηλαδή δεν έχω. Δεν έχεις τα τεχνική. Ναι, κρατάω το σίγουρο ότι θα κρατήσω σημειώσεις. Όταν υπάρχει μια ιδέα που επανέρχεται, μάλλον επανέρχομαι εγώ σε αυτή, τότε είναι που θα κάτσω να γράψω, ξέρω εγώ, ένα πρώτο draft. Κανονικά με το χέρι. Ας και το δοκιμάζεις αυτό ή το ξαναγράφω. Όχι. Το ξαναγράφω. Κάνω rewrite. Ναι. Το παίρνω 2-3 φορές να γίνει πιο προφορικό και εκεί πέρα προκύπτουν πάντα αστεία. Σε κάποια φάση λέω σε κάποιον κωμικό τώρα, έναν Ανδρέα ή όποιον έχω πρόχειρο εύκολο έτοιμο κοντά μου να δώσω. Ανδρέα είναι στο Πασπάτ. Ναι. Δηλαδή θέλω και ένα φίλτρο από ένα σημείο και μετά. Συνεχίζω δηλαδή, παίζει πολύ rewrite. Και το κάνεις αυτό. Ναι, αυτό κάνω. Δεν είμαι πολύ του rant, δηλαδή δεν με βοηθάει. Δηλαδή πρώτα γράφω, κατεβατά, πάρα πολύ. Κατεβατά. Ναι. Άρα αντί να ραντάρεις απλά, ραντάρεις το χαρτί ας πούμε. Πώς αυτό ισχύει, δηλαδή. Όχι, δεν ραντάρω, δηλαδή ακόμα και όταν γράφω, δηλαδή μπορεί να γράψω πάρα πολλά και να υπάρχει ένα μεγάλο σημείο που να μην έχει αστεία, αλλά η δομή είναι, ξέρω εγώ, δηλαδή 5 λέξεις, ακόμα 6 λέξεις, 5-6, δηλαδή είναι
Είναι γραμμένο ως πολύ. Α, κατάλαβα. Σαν προφορικό ποίημα, ας πούμε. Ακριβώς. Γιατί μέσα στις μέρες διάφορες, ας πούμε, να δεις διάφορες σημειώσεις, ιδέες και παρατηρήσεις και οτιδήποτε, κοιτάξεις λίγο κάποια δεκαριά, αλλά κάποια από αυτές θα αρχίσει να. Για κάποιο λόγο να σου καθόλου στο κεφάλι ναι, και να παντάσεις. Ναι. Και αυτή θα είναι η πρώτη που θα πεις, οκ, αυτή θα πιάσω. Ναι. Αλλά για κάποιο λόγο μπορείς να το ασυναίσθητα και ασυνείδητα. Σου σκάει. Εγώ το έχω στο κινητό, έχω άπειρο στο κινητό, ξέρω, έχω καμία εκατοστή ιδέες. Μου, από κάποια στιγμή μπορώ να γράψω κάτι και ένα μήνα μετά να πω, αυτό. Και επειδή ακριβώς όταν περπατάω σκέφτομαι διάφορα, θα ανοίξω το κινητό και θα δω τι άλλες ιδέες έχω και μπορώ να κολλάνε 2-3 ιδέες άκυρες παλιές, πάμε εκεί πέρα και να δημιουργηθεί ένα κείμενο έτσι, ξέρω εγώ. Το οποίο αυτό ας πούμε με βοηθάει. Αλλά είναι αυτό ότι γράφεις κάτι και μπορεί να περάσει καιρό και να μην σου δει καθόλου τίποτα και κάποια στιγμή να πεις, αυτό εκεί που είχα πει τότε, μπορεί να λειτουργήσει. Μπορεί να σου δίνει ένα έξτρα που θα κολλήσει με αυτό που είχε. Ναι. Τώρα έχω αυτό που μου είπε και να φτιάξω αυτό. Ισχύει. Το έξτρα μου τύχει ακόμα και σε εκείνο που το παίζω 2 χρόνια. Ή μέσα σε παράσταση ή σε πρόβα, κάνω πρόβα πάντα πριν παίξω. Δεν ξέρω, είναι η πολιτική σου πάνω. Ναι. Όχι ακριβώς πρόβα, κάνω ένα λίγο τύπου θέλω 5-10 λεπτά, δεν ξεκάθομαι λίγο και θα κοιτάω μία και λέω. Είναι κυρίω κάνω πρόβα. Ναι, καλά, είναι το ίδιο. Εγώ λέω 3-4 ώρες πριν στο σπίτι, το σέρνω και θα το παίξω. Α, όχι, εγώ θέλω κάποια στιγμή 1-2 ώρα πριν την παράσταση, απλά 10-20 λεπτά. Μια νέρε, φίλε. Θα ξαναλύσω άλλα πράγματα στο διάβασμα. Και ας πούμε και εκεί πέρα στην πρόβα μου έρχεται μου έχει έρθει εξτραδάκι τέλος πάντων εκείνη την ώρα ενώ το παίζω 2 χρόνια στην πρόβα. Ναι. Καλά. Ή και πριν ακριβώς πριν παίξεις καμιά φορά σου κάνει κάτι άκυρο. Εμένα 70% των αστείων είναι πάνω στη σκηνή. Ναι, το πριν εμένα όχι. Το πάνω στη σκηνή είναι πάνω στη σκηνή. Πάνω στη σκηνή. Τύπου ανεβαίνω κάτι μπορώ να παίξω. Αλλά αυτό μπορεί να κολλήσει τόσο γενικά. Το κρατάω. Εκεί φτιάχνω. Γενικά ένα κείμενο ποτέ δεν είναι παγωμένο. Δεν παγώνει. Πάντα θα υπάρχει. Καλά, ναι. Ζήσα και άμα παγώσει νομίζω είναι. Είναι κακό για σένα, δηλαδή. Μα δεν γίνεται να παγώσει, δεν τελειώνει τίποτα. Πρέπει να ξαναμορφωθεί κάπως. Αυτό είναι το ωραίο, ρε φίλε. Ότι πρέπει να το βλέπεις λίγο σαν ζωντανό οργανισμό. Ότι ξέρεις, έχει. Όταν μιλάει ποιητικά έτσι λίγο. Κάτι νιώθω λίγο σε γκέι ζευγάρι με τον. Να σου πω, δεν γάμιασαι λίγο τώρα. Όχι, ρε φίλε, γιατί. Δεν θέλω πολύ αγάπη και τέτοια. Εντάξει, αυτό. Ό,τι έγινε, έγινε. Θέλω να σχολώ μετά και λέει. Λοιπόν. Συμβουλά αυτό, ρε. Τι φάση με αυτό. Ρε φίλε, γιατί το κράξετε το έχεις πάρα πολύ. Γιατί δεν ήταν καλό, πες μας. Γιατί γαμιέσαι. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω αν φάνηκε σε ποιον τον Πασπάτη, αλλά ήρθα να παίξω, δηλαδή ήρθα με χαρά, συμμετείχα σε αυτό. Έχει σημασία. Και στο τέλος λέει, όχι λέει, μόνο 2 επεισόδια δεν μου άρεσαν, τα υπόλοιπα μια χαρά. Ναι. Μα λέγαμε, γιατί είσαι 12 λεπτά και λες γιατί είναι για το μπούτσο η εκπομπή. Διασκεδάζομαι αυτό. Εγώ περνάω καλά, δεν με πειράζει. Ναι, οκ. Okay. Μπορεί να μου γράφει από κάτω ο κύριος Μπούρας είναι απαράδεκτος και άξιστος και. Αποκλείται να γράφει ο κύριος Μπούρας. Και μαλακάς. Δεν γράφει ο κύριος Μπούρας. Γράφει ο κύριος Μπούρας γιατί είσαι ελεύθερος με τον κύριο Πασπάτη. Α, ήταν όλοι κύριοι, εντάξει. Το άξιστος γαμάει σαν λέξη. Άξιστος. Αλλά εγώ διασκεδάζω. Δεν με πειράζει. Οκ. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να το. Πάμε να φέρει τα επιχειρήματά σου γιατί δεν σου άρεσε. Α, σκηνοθετικά. Οκ. Ότι φαίνεται ότι είναι γυρισμένο στο πόδι ενώ καθώς το και το. Και γραμμένο κιόλας το πόδι. Ενώ καθώς ήταν και του ρίχνετε παραπάνω δουλειά, θα έβγαινε κάτι πολύ ωραίο. Και είστε 2 κομικάρες και οι 2 που θα έπρεπε να είχατε πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Καθόλου δεν αγώνιο σου, δεν ευρεία, αλλά. Περίμενα περισσότερο από σένα. Ναι, από αυτό. Είμαι οκ, αλλά. Κοίτα, θα σου πω. Πρέπει ο Ανδρέας ότι η παραγωγή ήταν σε φάση. Ψακάσει που πήρε τελειώσει, δηλαδή σε 2 μέρες. Έβγαινε επεισόδιο. Α, δεν το λάβω. Σα το είχα πει και τότε. Εκεί. Το κάνει να πει ότι ρεφίλ δεν έχει λόγο. Όχι, δεν έχει υπάρξει ποτέ. Όχι, εντάξει. Μερικά αυτά όμω έγινε μοργάνωση. Δεν το λάβω. Αυτό έγινε σε 2 μέρες. Τι είχε κάξει με την αγκή του Λάγκα στον μετά. Ήμουν εκεί, αλλά. Το κατακρίνω. Απλά έκανα του κατακρίνω. Δηλαδή. Αυτοί βγήκαν στην Αργεντινή και κάνουν ζωή πλούσια. Χαριζάμε. Σου λέω, όντως ακούω πάρα πολύ. Το έχουμε ξαναζητήσει και σοβαρά και έχει σκοπεί ότι αυτό το θέμα. Τα production values είμαι μαζί σου 1000%. Όχι, πέφτω.
Έπρεπε να είχατε λίγο ασχοληθεί με αυτό, γιατί είναι τεράστιο κομμάτι του τέτοιου. Η έλλειψη χρόνου και χρημάτων που μας οδήγησε εκεί, να σου πω την αλήθεια. Ακούω σου λέω, ακούω τι λες, και σε περιπτώσεις που οι ηθοποιοί δεν τα πήγαν τόσο καλά όπως εσύ. Αυτοί που έπαιζαν στα σκέτ. Ο one take μπουράς, πλάκα που κάνεις. Ναι. Χρωστός το χώρο και ως one take μπουράς. Κωνσταντίνος one take by Μάρκος. Όπου τη γυρνάμε, πρόβλημα κάτι τέτοιο, δεν μπορείς καν να πεις τα λόγια. Κι όμως ρε φίλε. Τι κι όμως. Το κάνω δουλειά αυτό, το κάνω επάγγελμα. Αυτό. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένα καλό πράγμα που υπάρχει εκεί πέρα και είναι όλο γραμμένο και αυτό εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα πω ότι το δυνατό σημείο είναι τα σκέτς αυτά καθ' αυτά. Δηλαδή τα intro, outro δεν χρειάζονται, μπορεί να μην χρειάζονται τόσο. Ναι. Κάποια σκέτς. Αυτό που μιλάτε. Ναι. Με κάποια σκέτς. Αυτό που είμαστε εκεί ζευγάρι. Ναι. Με κάποια σκέτς σχεδόν διασκέδασα. Σχεδόν. Σχεδόν γελάτε να μη σου ξέρω δηλαδή. Σε παρακαλώ, μην μιλάς στην εκπομπή. Δεν σε βρίζω. Γαμώ την άξο δηλαδή. Αν έχεις τόσο. Όχι, δεν θέλω τέτοια. Καλύτερα μίλες και με. Και ειδικά όχι την άξο. Πες, δεν διασκέδασα. Πες, δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν μπορώ αυτά τα. Σχεδόν διασκέδασα. Ναι, καλά ήτανε. Όχι, πες, δεν ήταν για τον Μπούτσο. Το προτιμώ. Το πω, ξέρω ότι μου πας πάρει πολλές φορές. Δεν ξέρω τι θα πεις. Χρειάζεται μισό λεπτό ξανά. Οκ, μερικά δεν δούλεψαν, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι. Δεν θα πω ότι δεν μου είχαμε σπίξει κάνει κομικά και θα πω. Όπως αυτό, όπως πήγε τα πολλά, όπως μας πήγε ο Ανδρέας, δεν πήγαν την κομμωδία μπροστά. Αλλά δεν την αφήσαν για κίνητη. Κάπου κρίτη. Έλα λίγο, έλα. Έχει. Λίγο, αυτό. Αυτό. Παρ' όλα αυτά, σε θεωρώ καλό κωμικό. Σε μαχαιρώνει και μετά σου φέρνει σοκολατάκια. Γιατί δεν θα τα πει. Δεν πιστεύω, αλλά και δεν έτσι το λέει. Λοιπόν, η δουλειά δεν είναι κανεί. Γενικότερα έχει πολλά προβλήματα. Καλό είσαι όμω. Σου πει εδώ στον τάψο κάτι κακό. Ακριβώ. Προσπαθώ να θυμηθώ. Να το κάνω έτσι. Έλα. Πάμε ακού που μου λέει. Πε μα λίγο, επειδή είσαι. Πώ το λένε, εξωστρεφή κομικό. Ναι. Ποιο κομικό έχει επηρεάσει, ποιο αγαπημένο που μάλλον είναι και αυτό που θέλει κάπω έτσι. Δεν ξέρω αν είναι εξωστρεφή κομικό. Αυτή τη στιγμή η κομική που θεωρώ πάρα πολύ μπροστά είναι ο. Ο Μπουρά. Όχι. Πολύ μπροστά μου όλη την ώρα. Πολύ μπροστά μου, δηλαδή εντάξει, φτάνει. Ο Καρμάκελ και ο Μπομπέρνον. Καλά, ο Καρμάκελ γαμάει μόνο. Οι οποίοι και αυτοί δεν ξέρω αν θεωρούνται εξωστρεφεί. Ο Καρμάικλ δεν το θεωρώ εξωστρεφή. Ο Καρμάικλ είναι κάτι άλλο πράγμα. Κανεί από του δύο. Ο Καρμάικλ έχει πάρα πολύ καλή επαφή με το κοινό. Δηλαδή μπορεί να έχει τι πάθει όλα αυτά, αλλά ακόμα και μπλε σου λέει την άλλη που φτερνίζεται. Δηλαδή θεωρώ η σύνδεση του είναι πάρα πολύ καλή. Το 8 το έχει δει, το 8. Το special του. Εγώ δεν θυμάμαι κάτι που είναι το Καρμάικλ. Δεν θυμάμαι. Μαύρο. Αυτό φάτσα, θα σου πω Α. Μαύρο. Αυτό δεν αφαιρείται. Όχι, είναι μαύρο. Είχε κάνει ένα καταπληκτικό special σε ένα θέατρο παλιό και είναι γαμάτο στην που γυρίζει γύρω-γύρω την ώρα. Μιλάει, κάνει τεράστιε παύσει. Μπράβο, τεράστιε παύσει. Τι που ξέρω εγώ, μιλάει. Δεν τόσο τεράστιε. Είναι πια. Όχι με την κακή έννοια, αλλά είναι. Δηλαδή το αφήνει. Αφήνει το χρόνο σου. Υπάρχει απόλυτη ησυχία και μετά σου πετά. Καλά, και έχει κάνει απίτσι στα οποία σκοτώνει, ξέρω. Το θεωρώ πολύ καλό special. Θα θυμηθώ σήμερα και σήμερα. Το θεωρώ πολύ καλό special και από τους τελευταίους που μου αρέσουν πάρα πολύ, επίσης δεν είναι πολύ εξωτερικής νομίζω ακόμικος, είναι ο Drew Michael, δεν ξέρω το κάτι, κάτι τελικίνης Michael. Έχεις θέμα με τον Michael. Αυτό το θυμάμαι μου το πέρα. Το λατρεύω, πρέπει να κάνει άλλο πράγμα. Κάνει άλλο πράγμα. Και δεν εξωτερικής για μένα, καμία δίπτωση, είναι απλά. Εγώ διαφωνώ, είναι. Το εξωτερικό είναι ότι θα φωνάξει, θα κάνει καλά, αλλά αυτό που παρουσιάζει είναι εξωτερικό καθόλου. Ναι, όχι, καλά, ναι, όχι, συμφωνώ στο. Δεν ξέρω τι κάνει. Αυτό που έχουν πει, α πούμε, πρώτο special, επειδή ακούω όλου να λένε ότι είναι πρώτο special που έχει δει. Ναι, αλλά δεν σε ρωτήσει. Είναι το delirium. Όχι. Delirium. Τώρα θα μιλάω σε πρώτη φορά. Επίση. Δεν σε ρωτήσαμε. Πε κάτι άλλο. Ωραία. Σαπέλ. Ο Σαπέλ στην αρχή ήταν ένα από του κομικού που μου άρεσε πάρα πολύ. Τα πρώτα του, όχι τα τελευταία του. Καλό τον χρυσάφι, ρε φίλε. Κοίταξε, εγώ σου πέντε είναι ο πιο ταλαντούχο ever. Δεν λέω ο καλύτερο, αλλά ο πιο ταλαντούχο ever. Σαφέλ. Εντάξει, καλό. Κρι Ροκ είχα ξύχει, έβλεπα κάποτε και μου άρεσε. Συνδέσει με τη μαύρη κουλτούρα, γενικά. Ναι, τη φάση, περίεργο. Βλέπω γενικότερα.
πολύ κομμωδία, οπότε βλέπω και τέτοιο. Αν είσαι στην Αμερική θα πήγαινε να παίξει σε μαύρο nightclub. Δεν ξέρω. Τι πήγαμε, τι λέει. Μαλάκα σε καμάνε άμα δεν είσαι καλός εκεί πέρα. Όχι κυριολεκτικά. Αλλά τι πούμε το εκτρός του Jekling ακραίο. Ο Big Joker για παράδειγμα έκανε όνομα παίζοντας σε μαύρα κλάβα. Bill Bear επίσης. Και ο Bill Bear, μπράβο. Bill Bear είναι... Ναι, ναι, ναι. Bill Bear. Δεν ξέρω να το κάνω. Πολύ ακραίο. Κομικάρα, δηλαδή κρατούσε το belt για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα. Για να το κάνω αυτό, προσπαθώ να βρω ποιος έχει το belt, το καλύτερο κομικό από πέρα σε περίοδο. Ο Rory Scovel σ' αρέσει εσένα. Καθόλου. Όχι καθόλου. Σου τέριαζε. Όχι, δεν ξέρω. Μέχρι και τελειώνει ο χρόνος φουλ όμως. Πόσο? Δύο λεπτά. Τι θα κάνεις φέτος, πάμε. Πού θα σε δούμε φέτο. Συμβουλάπτος θα κάνετε. Πού θα σε δούμε κάπου καλά αυτό. Άρα όχι συμβουλάπτος. Στα γνωστά σπορτ που γίνονται παραστάσεις και προσπαθώ να κλείσω και μια περιοδία αυτό. Καφέ μπάτσο. Αν το πετύχετε τυχαία δηλαδή. Όχι. Double deal, ναι. Ωραίος. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και άλλο για την πίτσα, για το κόλλο. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Κάτι συμβουλές. Ήταν εγκρίσιμοι. Συμβουλάφτορες. Ας όλοι. Συμβουλάφτορες, ναι. Συνεχίστε, υποστηρίζω, παρόλο που το μ' αρέσει, αλλά... Τα λέμε... κάθε κομική προσπάθεια. Τα λέμε σύντομα σε κάποιο line-up εκεί έξω. Βεβαίως. Και ακολουθήστε τον Βαγγέλη Μουναρά στο Instagram κυρίως, στο Facebook και όπου θέλετε και αυτό. Κάνε και εσύ μια σελίδα, τόσα κάνε βοηθούς. Εντάξει, οκ. Αύριο θα κάνω σελίδα. Είσαι μαλάκας. Λοιπόν, αυτό το επεισόδιο, πες το σύντη, κάνεις το άλλο. Όχι. Το πήρες πάνω σου, κάτω όλο σε αγόρα. Τώρα βαρέθηκα μου. Είδες. Όχι, εσύ είσαι εγωγαλισμένος. Πάμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Γάμα. Λοιπόν, πες το. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ακόμα ένα επεισόδιο του Μέση στην Έση με τον Κωνσταντίνο Μπούρα Μπαϊμάκο και τον Πάρη Ρούπο και τον Βαγγέλη Μουλαρά. Καλή συνέχεια. Ούτε κοινό σήμερα.